Λοιπόν, επιστρέφουμε μετά του περιστηρίου. Ξαναλέω για άλλη μια φορά ότι περιμένουμε στο 210-34-89-008 όλα τα τηλεφωνήματα που έχετε να μας στείλετε με τις απορίες σας για το ασφαλιστικό. Ο κ. Σουκαλάς ήταν περίπου σε 10-15 λεπτά εδώ στην παρέα μας. Συντάξει, αλλά και για τα κόκκινα δάνεια. Αν και βλέπω ότι το ενδιαφέρον σας σε αυτά είναι και ίδιο για το ασφαλιστικό. Πού θα είναι, ναι. Λοιπόν, εξεταστικές επιτροπές σε μια περίοδο που είναι δύσκολο, έχουμε προσφυγικό, έχουμε δυσκολίες μεγάλες, έχουμε την οικονομία σε αυτή την κατάσταση. Μία εξεταστική επιτροπή ακόμα για τα δάνεια των κομμάτων και των μέσων ενημέρωσης. Και πραγματικά περιμένω να μου πείτε τι περιμένετε να βγάλει αυτή η εξεταστική. Είναι μία συζήτηση και μία έρευνα η οποία αποδεικνύει για άλλη μια φορά ότι δεν είμαστε ίδιοι με το παλιό πολιτικό σύστημα και με τη σημερινή δηλαδή αξιωματική και ελάσσονα αντιπολίτευση. Δεν έχουμε καμία σχέση και γι' αυτό ας καταλάβει ο κόσμος, γι' αυτό μας πολεμάει και το σύστημα. Γιατί ακριβώς δεν έχουμε ενσωματωθεί και δεν έχουμε γίνει ένα με αυτό. Γι' αυτό και η προπαγάνδα είναι αμήλικτη και ανελέητη εναντίον μας. Εναντίον μας και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που και αυτά τα δάνεια τους θα είναι στην έρευνα. Γιατί τώρα, ολοκρινιάζετε για τα μέσα ενημέρωσης όμως. Δηλαδή είναι τρομερό αυτό το πράγμα που συμβαίνει μαζί σας που γκρινιάζετε για τα μέσα ενημέρωσης. Γιατί πας στον κόσμο και με τα αποθροκάνα και με αυτά. Συγγνώμη, ο κόσμος. Άμα κάτσεις και συζητήσεις μαζί του. Κύριε Θεοφύλακτε, δηλαδή, να σας πω κάτι. Η επιφάνεια που έχουν δημιουργήσει τα μέσα ενημέρωση. Τελειώνω την πρώτη σκέψη. Η επιφάνεια που έχουν δημιουργήσει από την προπαγάνδα πραγματικά που υφίσταται πολύ σκαπιτρίνα είναι πω τι κάνατε, πού πάτε. Άμα κάτσεις και συζητήσεις με τον κάθε πολίτη. Όχι τον έπεισε, αλλά λε καλά. Πώς ήρθαμε εδώ, εμείς σας φέραμε. Κύριε Θεοφύλακτε, αρχίζει και λέει. Το πώς ήρθαμε εδώ. Δηλαδή έχει θέμα. Δημιουργηθεί ένα πρόβλημα. Το πώς ήρθαμε εδώ. Δόθηκε η απάντησή του όταν ένα κόμμα που ήταν από τον κόσμο στο 3% 40 χρόνια βρέθηκε στο 35. Αυτό είναι η απάντηση. Άρα το πώς ήρθαμε εδώ είναι. Συγγνώμη. Αφήστε να το πω εγώ τώρα. Το πώς είναι εδώ είναι ένα θέμα. Το άλλο θέμα είναι το τι κάνουμε από εδώ και μπρος. Όσα και να λέω εγώ μπορώ να κάθομαι εδώ πέρα στο τραπέζι, στην φιλόξενη αυτή συχνότητα και να λέω ότι ο κόσμος περνάει μια χαρά, είναι θαυμάσια, ζει καλά. Ή το ανάποδο, να πω ότι είναι μια κόλαση κλπ. Αλλά αν ζει καλά ο άλλος. Και να του λέω εγώ και κόλαση, θα μου λέει τρελώσει, μωρέ. Είναι να σας δυνατόν. Πω ότι μπορώ εγώ να αλλάξω την πραγματικότητα. Σπάμε τις άπιες πρακτικές του παρελθόντος. Ναι. Που είτε στο ΕΣΠΑ, είτε στα δάνεια, στα τραπεζικά, πώς λειτουργούσαν, είτε στις μεγάλες επιχειρήσεις, αυτές λέγονταν μέσα μαζικής ενημέρωσης και η διαπλοκή τους με το κράτος και με τις τράπεζες, ήταν σάπια. Και πλούτιζαν τελικά οι δύο ιδιοκτήτες τους, που φυγάδευαν μάλιστα για τα λεφτά στο εξωτερικό, και πτώχευαν οι επιχειρήσεις, οι εργαζόμενοι και η χώρα. Αυτό για το μέλλον. Παρελθόντος πάτε, τη στιγμή αυτές που, που λέμε να ερευνήσουμε στην εξωτερική. Στη διάβγεια σήμερα γίνεται όργιο προσλήψεων. Ποιο είναι το όργιο τώρα, όργιο προσλήψεων γίνεται. Ποιες άπλες πρακτικές. Τώρα αυτό θα πείτε. Ποιοι μετακλητή είναι το πρόβλημα. Ποιες άπλες πρακτικές. Μπείτε στη διάβγεια να δείτε τι γίνεται. Ποιες άπλες πρακτικές. Ουσιαστικά. Μόνιμες υπάρχουν διαδικασίες και απαγόρευση και ΑΣΕΠ. Ναι. Λέτε δηλαδή ότι διαστρεβλώνεται η πραγματικότητα ακόμα και σήμερα, λέτε, από τα μέσα ενημέρωσης. Αυτό λέτε. Από πολλά ναι. Γιατί βλέπουν ότι. Γιατί είναι μέρος των πρακτικών αυτών που. Των σάπιων. Που τα γιγάντωσαν σε βάρος της πλειοψηφίας του ελληνικού λαού. Και αυτό είναι και. Μα τις ίδιες πρακτικές ακολουθείτε κι εσείς. Όχι, καμία σχέση. Καμία σχέση. Τώρα, τι. Μην συμψηφίζουμε και μην ομογενοποιούμε πράγματα που είναι εντελώς το διαφορετικά και το άσπρο με το μαύρο. Εσείς ήσασταν στο ΣΥΡΙΖΑ από τα στελέχη έτσι που είναι στο συνασπισμό για πολλά χρόνια. Τώρα είναι να το προσωποποιήσω λιγάκι, αλλά. Επειδή ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ακόμα που βρέθηκε από το 3 στο 35%, προφανώς όχι διαμαγεία από κάποιο κόσμο. Εντάξει, είναι λογικό. Όχι. Να κάνει ανοίγματα και σε άλλους. Προφανέστατα. Θέλω να πω ότι αυτή η καταδίκη των 40 ετών, στα 40 αυτά χρόνια, εγώ θα τα υπερασπιστώ σε ένα μεγάλο κομμάτι. Και ο κόσμος έζησε καλύτερα. Και από την περίοδο δικά του 75-80 και μετά, χρήματα είδε στις τσέπες του. Και τα μαγαζιά δουλεύανε και αναπτύσσονταν η οικονομία. Μεδανικά από το μέλλον. Καλά, εντάξει, μεδανικά. Μεδανικά από το μέλλον. Ναι, αυτό ήταν το λάθος. Τώρα με τι θα γίνει. Σήμερα είναι. Αυτό το μέλλον είναι τότε διαμαρτύρωση. Είναι το παρόν. Τώρα με τι γίνεται. Τώρα με τι περιμένουμε ότι θα γίνει. Με τις επιχειρήσεις που φεύγουν από την Ελλάδα. Με αυτό που σας είπα. Φεύγουνε. Αυτό είναι μια κεκτημένη ταχύτητα που ήρθε στα χέρια μας και εξακολουθεί να υπάρχει. Υπάρχει, μπράβο, ωραία. Με ρυθμούς όχι. Εδώ και 1,5 χρόνο, δηλαδή, ανοίγουν καινούργιες επιχειρήσεις και τα λοιπά, γιατί ξέρουμε ότι κλείνουνε. Είναι ρεκόρ λουκέτο που μπαίνει στην αγορά. Σε πολύ μικρά νούμερα έχουμε μια ελάχιστη μείωση της ανεργίας και έχουμε μια πρόβλεψη, για να λέμε και τα θετικά λίγο να αλλάξουμε το κλίμα, γιατί στο τρίτο τρίμηνο
Μα με θετικά ξεκινήσαμε. Και το πλεόνασμα, είπαμε, που είναι σημαντικό. Σωστά. Και την απόφαση Draghi που είναι θετική. Και εμείς θέλουμε να δίνουμε καλές ειδήσεις. Ότι βλέπουμε φως στο άμεσο μέλλον. Για να γυρίσω λίγο στη συζήτηση. Αυτό είναι γιατί μιλάμε κάθε μέρα με τον κόσμο. Και όλοι έχουν τα κόκκινα δάνειά τους που θα έχετε στο επόμενο μέρος της εκπομπής και τα τηλέφωνα, ας πούμε. Βλέπετε ότι υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον και δεν γίνεται ο κόσμος αυτός να μην μάθει, πέρα από την αναζήτηση τυχών ποινικών ευθυνών, που θα το δούμε αν υπάρχουν και αν μπορούν να αποδοθούν, είναι το ενδιαφέρον της ενημέρωσης του πολίτη. Τι έγινε, τι συμβάσεις ήταν αυτές, γιατί υπήρχε, αν υπήρχε διαφορετική αντιμετώπιση στα κόμματα. Στην καθημερινότητα του. Ας πούμε ότι το μαθαίνει. Και με το πλέον αντικειμενικό τρόπο και με το πλέον δίκαιο. Το θέλει ο κόσμος, γιατί θέλει να δει. Αυτή είναι η προσωπική μου εκτίμηση. Το θέλει, αλλά μόνο προς είναι η προσωπική μου εκτίμηση, γιατί μιλάμε για τεράστια ποσά και μιλάμε για δύο τομείς που διαχειρίστηκαν το δημόσιο βίο. Αυτό συμφώνησα από την αρχή μαζί σας. Μάλιστα. Αλλά δεν μπορείς να πεις, δεν θέλω να μάθω. Μάλιστα, λοιπόν. Θέλω να μάθω, γιατί έρχονται τώρα οι ίδιοι και ζητάνε την εμπιστοσύνη. Σύμφωνα. Λοιπόν, κύριε Πλεύρη, πώς θα ξοφλήσει η Νέα Δημοκρατία αυτά τα εκατομμύρια που χρωστάει, ακόμα και αν δώσει όλη την κρατική επιχορήγηση περί κατά χρόνο. Με όλες τις καλές προθέσεις. Ωραία, πέστε τις απορίες, αλλά απαντήστε και στις δικές μας. Ο κύριος Καμένος που συγκυβερνά θα είναι στους ελεγκτές των δανείων της Νέας Δημοκρατίας ή στους ελεγχόμενους, γιατί και αυτός είναι βουλευτής από το 1993 στη Νέα Δημοκρατία και η μισή κοινοβουλευτική του ομάδα δεν έχει πρόσωπο εδώ, οπότε ποιος θα σας απαντήσει. Όχι, λέω, ρωτώ. Ο κύριος Κουρουμπλής, η κυρία Τσάκρη. Ο κύριος Κουρουμπλής, η κυρία Τσάκρη. Ο κύριος Μπόλαρη. Εγώ γι' αυτό ρώτησα τον κύριο Θεοφύλακτο. Αυτοί θα είναι στους ελεγκτές ή στους ελεγχόμενους. Γιατί κοιτάξτε τι γίνεται εδώ πέρα, ξαφνικά δημιουργούμε το εξής. Ότι από τη μία πλευρά. Ότι από τη μία πλευρά βρίσκονται κάποιοι που πήραν δάνεια και πρέπει να ελεγχθούν πώς πήραν. Και από την άλλη πλευρά ήταν κάποιοι που δεν πήραν δάνεια. Όμως αυτοί κάποιοι τώρα, επειδή εδώ πέρα δεν υπάρχει παρθενογένεση, μπορεί ενδεχομένως κάποιοι από αυτούς που βρίσκονται στο ΣΥΡΙΖΑ να μην είναι, αλλά ένα μεγάλο κομμάτι, προφανώς, στελεχειακό, δεν λόγω σε κόσμο. Ο κόσμος μεταφέρεται και κάνει το 3-44. Αλλά παράλληλα μεταφέρθηκαν και στελέχοι και υπουργοί, οι οποίοι και αυτοί βρισκόντουσαν όταν έπαιρνε δάνεια τον Πασόκ. Δεύτερον, η Νέα Δημοκρατία, πρακτικά τώρα, η Νέα Δημοκρατία, κοιτάξτε τι γίνεται. Αν μπούμε σε μια λογική, είτε η Νέα Δημοκρατία είτε το ΠΑΣΟΚ, το πώς παίρνανε δάνεια, αυτό το οποίο βγήκε σήμερα το έγγραφο που αφορά τον κύριο Τσίπρα, μπορεί να αφορά τα 6,6. Πέστε τι έγγραφο είναι ξανά άλλη μια φορά είναι αυτό. Γιατί εγώ το είπα έτσι. Είναι μια πρόταση που κάνει ο κύριο Τσίπρα σαν πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ προς την Εθνική Τράπεζα, που ουσιαστικά ζητάει μια εξυπηρέτηση του δανείου και μια νέα δανειοδότηση. Μιλώντας ότι τα 6,6 εκατομμύρια τα είχε πάρει, πώς τα είχε πάρει ο κύριος Τσίπρας. Τα είχε πάρει δίνοντας ως εγγύηση την κρατική χρηματοδότηση του 11-14. Εγώ άκουσα να λέει το ακίνητο της Κουμουνδούρου. Εγώ σας λέω μέσα στην επιστολή του, λέει ότι είναι το 11-14 είχε δώσει ως κρατική χρηματοδότηση. Το 11-14. Και τι αξίζει το ακίνητο της Κουμουνδούρου τόσο θέματα. Αν με επιτρέπετε να ολοκληρώσω το επιχείρημα. Εγώ τι λέω, προφανώς είναι άλλη τάξη, αλλά εγώ θέλω να δω τη λογική. Η λογική που ακολουθούσε ο κ. Τσίπρας είναι τι, να ζητάει διανειοδότηση με βάση την κρατική επιχορήγηση που παίρναν, αυτό που έκανε το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία. Θεωρώντας ότι θα την έχει, γιατί εγώ να σας πω, ο συνασπισμός βρέθηκε και εκτός Βουλής και ο συνασπισμός θα μπορούσε να έχει εξαφανιστεί, άρα να μην είχε και καθόλου κρατική χρηματοδότηση. Τώρα έχει την τύχη να έχει πολύ μεγαλύτερο ποσοστό, αλλά και αυτός μία μελλοντική αίρεση το θεωρούσε. Το λέει στην επιστολή του άνθρωπος. Ότι η κρατική χρηματοδότηση. Εσείς πώς θα πληρώσετε, Και δεύτερον, μα τα μεγέθη δεν συγκρίνονται, γιατί προφανώς και τα κάποια κόμματα τότε αντιστοίχω ήταν στο 40% και στο 4%. Και όπως δεν υπήρχε πρόβλεψη όταν ο ΣΥΡΙΖΑ έπαιρνε τα 7 εκατομμύρια ότι θα γίνει κυβέρνηση, έτσι και όταν το ΠΑΣΟΚ έπαιρνε αυτά τα εκατομμύρια, δεν υπήρχε πρόβλεψη όταν εξαφανίστηκε. Το δεύτερο σημαντικό είναι ότι λέει ότι αυτά δεν πρέπει να κρίνονται με αμιγώς οικονομικοτεχνικά κριτήρια. Εγώ τι λέω λοιπόν, αν υπάρχουν ευθύνες, οι οποίες ευθύνες που και πάλι, κακώς για μένα έχει περάσει μια ανθρωπολογία που την πέρασε, το λέω προσωπική μου θέση, που ουσιαστικά πάλαξα από ποινικές ευθύνες τους τραπεζίτες, αν τους θυμάστε. Άρα ακόμα και κακώς, το λέω ευθέως. Το πιστεύω ότι είναι λαθασμένο. Μπράβο σας το λέτε. Το λέω ότι είναι λαθασμένο. Εγώ. Ήταν ένα από τα 13 θέματα που έβαλε ο κύριος Τσίπρας στη Βουλή. Εγώ γενικώς δεν μου αρέσουν καμία μα καμία διάταξη που παρεμβαίνει ουσιαστικά όταν υπάρχει ένα θέμα και αλλάζει τον δρόμο. Είτε το κομμάτι. Η ουσία όμως πράγματος είναι ωραία να εξεταστεί. Όμως κοιτάξτε τι γίνεται. Βλέπουμε ότι και ένα κόμμα οδηγούσε ίδιες πρακτικές.
και δεν είναι και κόμμα παρθενογένεσης. Είναι ουσιαστικά σε νοοτροπία, υπερασπίζεται αυτό που μας έφερε εδώ. Στην Ελλάδα συμβαίνει το εξής τραγικό. Το παλαιό πολιτικό σύστημα προσπαθεί να πάρει μέτρα που πιστεύουν ότι θα οδηγηθούν εκτός κρίσης και το νέο πολιτικό σύστημα, ολοκληρώνω. Ο ΣΥΡΙΖΑ τώρα πάει και κάνει. Σε πολλά χρόνια θα πληρώσετε τα δανεία σας. Μπορεί ενδεχομένως η Νέα Δημοκρατία να μην μπορεί με αυτά τα δανεία να πληρώσει. Προφανώς δεν μπορεί. Έτσι. Να λέμε την αλήθεια. Δεν αυτή τη στιγμή τα εξυπηρετεί. Αυτό δεν απαντάει. Ότι τα εξυπηρετεί, η Νέα Δημοκρατία. Τα εξυπηρετεί, αλλά προφανώς αυτή τη στιγμή. Τα εξυπηρετεί γιατί οι τράπεζες δώσαν τη δυνατότητα στη Νέα Δημοκρατία και στο ΠΑΣΟ. Ενδεχομένως δυνατότητες που δεν δίνουν σε κάθε πολίτη. Εγώ σας λέω ωραία. Δηλαδή θέλετε να πτωχεύσει και να εξαφανιστεί ένα δημοκρατικό κράτο. Όχι, δεν θέλω να το κάνει και αυτό. Κανένα κόμμα. Αυτό θα ήταν μια εύκολη λύση. Δεν θα παίρνανε ποτέ τα λεφτά πίσω. Όπως συμβαίνει και σε πάρα πολλές εταιρείες. Ακούστε όμως κάτι. Είναι όμως μια έντιμη στάση. Επειδή είπαμε για τα κανάλια, εγώ τους περισσότερους, και όχι φυσικά για τον κύριο Θεοφύλακτο, τον οποίο γνώρισα εδώ πέρα ενώ δεν ήξερα, αλλά τους περισσότερους guest star του ΣΥΡΙΖΑ, τους έβλεπα ως ανεξάρτητους οικονομολόγους και ως ανεξάρτητους συνταγματολόγους στις πρωινές ζώνες των καναλιών που τώρα καταγγέλουν. Τον κύριο Κατρούκαλο, τον έβλεπα στον κύριο Παπαδάκη στον Αντένα, τον έβλεπα στον κύριο Αυτιά, τον έβλεπα στον Καμπουράκη Οικονομέα, τον κύριο Βαρουφάκη τον γνωρίσαμε από τις εκπομπές του Ενικού στο ένα τ' άλλο. Όλος λοιπόν αυτός ο κόσμος, γιατί αν δούμε το ρόλο των καναλιών στην αντιμνημονιακή λέλαπα που υπήρξε την πρώτη φάση του αντιμνημονιακού αγώνα, των μεγάλων καναλιών λέω, αυτών οι οποίοι καταγγέλλονται, εγώ έβλεπα να έχουν στασίδι οι πιο προβεβλημένοι σήμερα βουλευτές και υπουργοί του ΣΥΡΙΖΑ. Μάλιστα. Και, προσέξτε, και τώρα ο ΣΥΡΙΖΑ κάνει το καθεστώς του. Γιατί τι σου λέει, 4 άδειες, τις οποίες θα κρίνει ο κύριος Παπάς πως θα δοθεί. Όχι το Εθνικό Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο, ο κύριος Παπάς. Ούτε καν κρίνει πως θα πάρει. Λοιπόν, πόσες άδειες. Η αγορά θα πάμε, κύριε Γκούρ, για να ακούσουμε και εσάς. Ούτε καν το Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο. Η αγορά θα πάμε. Μισό το ΚΚΕ, τι χρωστάει στις τράπεζες και τι χρωστάει, έχετε εικόνα? Κοιτάξτε, γιατί εγώ δεν έχω, δεν θυμάμαι. Έχουμε προβλήματα με τις τράπεζες. Ναι. Ούτε έχουμε προβλήματα με εκείνη τη δόση που παίρνουμε από το κράτος και έχουμε τους ελέγχους που χρειάζονται κτλ. Αλλά να σας πω, κύριε Ξενάκη, το μεγάλο πρόβλημα είναι τώρα ότι κάθε φορά που έχουμε όλα αυτά τα δύσκολα προβλήματα και τα μεγάλα ζητήματα έχουμε, όπως σας είπα, τις εξεταστικές επιτροπές. Οι οποίες λειτουργούν από προσανατολικά. Ακριβώς, ναι, ακριβώς αυτό είναι το πρόβλημα του λαού. Εγώ είχα πάει στα ναυπηγεία περιοδεία σήμερα, αφού γίνεται μεγάλο θέμα. Κανένας εργαζόμενος δεν με ρώτησε γύρω από αυτά. Με ρώτησε τι θα γίνει με το ασφαλιστικό. Ναι. Τι θα γίνει με τα μέτρα, τι θα γίνει με την φορολογία, τι θα γίνει με την εργασία, τι θα γίνει με αυτά. Τι θα κάνουμε, πώς θα οργανωθούμε, πώς θα παλέψετε, ποια είναι η άποψη. Ο Θεοφύλακτος όμως, ότι και ο κόσμος θέλει να μάθει. Ποια είναι η άποψη του ΚΚΕ, πιθανό να θέλει να μάθει και τέτοια. Αλλά εκείνα που πραγματικά τον απασχολούν είναι αυτά που έχουν, έχουν σχέση με τη ζωή του. Και εν πάση περιπτώσει, ας σταματήσουν όλες αυτές οι μεθοδεύσεις με τις εξεταστικές επιτροπές που δεν δώσανε τίποτα. Θυμάμαι εξεταστικές επιτροπές. Μπήκε ο Τζογατζόπουλος στη φυλακή. Ναι, και τώρα βγαίνει αυτές τις μέρες. Εν πάση περιπτώσει, να οργανωθεί ο κόσμος μπροστά στη λέλαπα που έρχεται, που έχουμε το τρίτο μνημόνιο, το πιο επαχθέστερο, γιατί έρχεται να προσθεθεί σε όλα τα άλλα, να αντιδράσει, να αντιπαλέψει και να προασπίσει τα δικαιώματά μου. Τα δικαιώματά του. Κύριε Ξενάκη, μπορεί ο κόσμος να ζήσει καλύτερα. Υπάρχει πλούτο στην κοινωνία και παραγωγική βάση έχει η χώρα μας. Και επιχειρήσεις υπάρχουν. Μάλιστα. Και αγροτική οικονομία υπάρχει. Και όλα αυτά υπάρχουν, αλλά δουλεύουν για ξένα συμφέροντα. Εννοώ για τα συμφέροντα των αφεντικών τους. Αυτοί δημιούργησαν την κρίση. Μάλιστα. Αυτοί ζητάνε από τον εργαζόμενο σήμερα να την πληρώσει. Πρέπει να την αντιπαλέψει, πρέπει να πάρει την υπόθεση. Λοιπόν, κύριοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τους τρεις σας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ για την παρέα σας, την απόψινή και εσάς για τα μηνύματα που τους στείλατε. Αλλά θέλω να επιστρέψουμε τώρα σε 2-3 λεπτά με τον κύριο Κώστα Τσουκαλά, τον δικηγόρο. Είπαμε, όπως είπε ο κύριος Κουμπούρης, ο κόσμος ρωτάει τι θα γίνει με το ασφαλιστικό, τι θα γίνει με τις συντάξεις του, τι θα γίνει με τις επικουρικές του. Για όλα αυτά περιμένουμε στο 2-10-34-89-008 τα ερωτήματά σας. Έχουμε μαζέψει ήδη αρκετά. Όσα προλαβαίνουμε, νομίζω τα περισσότερα, επειδή ο κύριος Τσουκαλάς, όπως είπε και ο Πάνος, είναι γρήγορος, θα απαντηθούν. Πολυβόλο, θα περιμένουμε, σε 2 λεπτά επιστρέφουμε.